Οι εκπομπές του InfoWord προσφέρονται δωρεάν. Αν θέλετε, μπορείτε να ενισχύσετε την παραγωγή στη διεύθυνση infopavlawar.gr. Η διεύθυνση infopavlawar.gr. Η εκπομπή InfoWord με τον Άρη Χατζηστεφάνου. Όπου σήμερα συνειδητοποιούμε ότι στα χρόνια της κλιματικής αλλαγής το να είσαι παρουσιαστής ενός δελτίου καιρού είναι μια θέση με τρομακτική πολιτική ισχύ. Τραγουδάμε γι' αυτό για έναν μετεωρολόγο, τον οποίο κανείς δεν έπαιρνε στα σοβαρά στην εποχή του, μέχρι που αυτοκτόνησε. Βλέπουμε μια επαναστατική οργάνωση της αριστεράς να γίνεται δελτίο καιρού και παρακολουθούμε την προσπάθεια του Ρούπερτ Μέρντοχ να μας αποκρύψει τι καιρό θα κάνει σε μερικά χρόνια. Και ύστερα καταθέτουμε πρόταση πλαίσιο για την κατάργηση των Ολυμπιακών Αγώνων, αφού πρώτα δούμε μερικές εναλλακτικές από τους αγώνες του 1936. Child, you know the reason why we mutate all the time. Unfavorable traits become less common while favorable traits survive. Your evolutionary theory based on key facts and inference on the origin of species documents your compelling evidence. Drops of light fell from the stars and filled our oceans. That's what we believe. And if we're only halfway through our evolution, what might we achieve? Achieve. Charles yourself for 5 years on the Beagle with Fitzroy. Cape de Verde and Rio, Buenos Aires, Santa Fe. Then Patagonia, Terra del Fuego, the Falklands and Chile. Arugula. Το τραγουδάκι που ακούτε ονομάζεται Charles και ανήκει στο συγκρότημα System X. Όταν το ανακαλύψαμε στο YouTube είχε μόνο 2 views. Και τώρα έχει 3. Το οποίο δεν είναι ιδιαίτερος απρόσμενο, δεδομένου ότι οι στίχοι απλώς περιλαμβάνουν αποσπάσματα από τις θεωρίες του Κάρολου Δαρβίνου για την εξέλιξη των ειδών και μερικές εξίσου βαρετές αναφορές για τα ταξίδια του στην Αμερικανική Ήπειρο. Το τραγούδι όμως έχει μία αναφορά που δεν βρήκαμε σε κανένα άλλο τραγούδι στην ιστορία της μουσικής. Εξηγεί ότι ο καπετάνιος του Δαρβίνου ήταν κάποιος Ρόμπερτ Φιτζρόι. Ο Φιτζρόι, όπως θα εξηγήσουμε στη συνέχεια, ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα, αλλά πάντα τον επισκίαζε κάποιος άλλος επιστήμονας. Προφανώς, όταν ήταν καπετάνιος του Δαρβίνου, τον επισκίασε ο Δαρβίνος. Αλλά και στη σύντομη διαδρομή του ως μετεωρολόγος, τον επισκίασε ο μεγάλος του δάσκαλος, ο Φράνσις Μποφόρ, ο άνθρωπος που μας έδωσε και τη γνωστή κλίμακα μέτρησης της έντασης των ανέμων. Ο Φιτζρόι όμως ήταν και αυτός ένας από τους πατέρες της σύγχρονης μετεωρολογίας, τον οποίο κανένας δεν ήθελε να πάρει στα σοβαρά στην εποχή του. Αφού ταξίδεψε στα πέρατα του κόσμου με τον Δαρβίνο, ο Φιτζρόι επέστρεψε στη Μεγάλη Βρετανία και στα μέσα του 19ου αιώνα άρχισε να προωθεί μια αλόκοτη ιδέα για την εποχή. Αν καταγράφαμε, έλεγε, το σύνολο των ορατών καιρικών φαινομένων, κάποια στιγμή θα μπορούσαμε να προβλέπουμε
τι καιρό θα κάνει την επόμενη μέρα. Την ιδέα άκουσε ένα νεαρό μέλος της Βουλής των Κοινοτήτων και αποφάσισε να τη μεταφέρει στην ολομέλεια του σώματος. Και έτσι, ένα πρωινό του 1854, πραγματοποιήθηκε μία από τις πιο αστείες, αλλά και τις πιο τραγικές συνεδριάσεις στην ιστορία του κοινοβουλευτισμού. Οι βουλευτές άρχισαν να γελάνε τόσο δυνατά με την ιδέα ότι κάποιος θα μπορούσε να προβλέπει τον καιρό της επόμενης ημέρας, ώστε ο πρόεδρος αναγκάστηκε να διακόψει τη συνεδρίαση. Όπως ίσως θα υποθέσετε βέβαια, η ηχογράφηση που ακούσατε δεν είναι του 1854. Ο κύριος που φωνάζει είναι ο πρώην πρόεδρος της Βουλής των Κοινοτήτων, Τζον Μπέρκο. Σας δίνει όμως μια γεύση για το τι συνέβη εκείνη την ημέρα. Όπως συμβαίνει όμως πάντα με όσους αμφισβητούν την επιστήμη και την πρόοδο, τα γέλια κόπηκαν απότομα σχεδόν μία πενταετία αργότερα, όταν μία καταιγίδα προκάλεσε ίσως το μεγαλύτερο ναυτικό δυστύχημα στην ιστορία της Μεγάλης Βρετανίας. Ένα δυστύχημα για το οποίο θα τραγουδήσει δεκαετίες αργότερα ο William Pint. Oh, my name is Isaac Lewis, I'm an able-bodied man. On the ship the Royal Charter, bound out for Van Diemen's land. All the seas that took 6 months to cross, we could now do in two. So it's up that Mersey River, boys, out of Liverpool we flew. Ο ήρωας του τραγουδιού, όπως ακούσατε, ονομαζόταν Isaac Lewis και ήταν ναύτης στο βρετανικό πλοίο Royal Charter. Ένα ατμοκίνητο πλοίο που μπορούσε, λέει, να διανύσει σε 2 μήνες αποστάσεις που παλαιότερα απαιτούσαν 6 μήνες. Μόνο που στις 26 Οκτωβρίου του 1859 αυτό το πλοίο βυθίστηκε σε σφοδρή θαλασσοταραχή, παίρνοντας μαζί του στο βυθό τουλάχιστον 500 ψυχές. Εάν βέβαια οι Βρετανοί πολιτικοί είχαν δώσει μεγαλύτερη προσοχή σε αυτά που προσπαθούσαν να τους εξηγήσουν οι πρώτοι μετεωρολόγοι, όπως ο Ρόμπερτ Φιτζρόι, ίσως τέτοιου είδους δυστυχήματα να είχαν αποτραπεί. Το πρόβλημα ήταν ότι πολλοί συνέχισαν να αμφισβητούν τον Φιτζρόι και μετά το ναυάγιο. Και όπως συμβαίνει συχνά με πολλούς από τους αρνητές της επιστήμης, πίσω από τις συνωμοσίες τους κρύβεται και το κέρδος. Αρκετοί από τους βουλευτές που σαμποτάριζαν τα σχέδια του Φιτζρόι εξυπηρετούσαν συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Ορισμένοι, παραδείγματος χάρη, συνεργάζονταν με ιδιωτικές εταιρείες ρημούλκησης και διάσωσης πλοίων που βρίσκονταν σε κίνδυνο. Πολιτικοί και επιχειρηματίες, δηλαδή, δεν ήθελαν να υπάρχουν προγνώσεις καιρικών φαινομένων οι οποίες θα μπορούσαν να σώσουν εκατοντάδες χιλιάδες ζωές, γιατί αυτές θα έπληταν επιχειρηματικά συμφέροντα. Αυτές οι ιστορίες βέβαια ανήκουν στο μακρινό παρελθόν της Βικτωριανής Αγγλίας. Σωστά. Σήμερα κανένας δεν αμφισβητεί τα επιστημονικά στοιχεία που παρουσιάζουν οι μετεωρολόγοι. Σωστά. Λάθος. Γι' αυτά όμως θα συζητήσουμε ύστερα από αυτό. War be declared, paranoia of another race. Talk of greatness, but you bring disgrace. Freedom to discriminate, freedom to oppress. Right-wing facade. Το συγκρότημα Fucking A παίζει να έχει λιγότερα like και από το πρώτο συγκρότημα που ακούσαμε. Εδώ αφιερώνει το τραγούδι του Right-wing facade στο ακροδεξιό τηλεοπτικό δίκτυο Fox News του Ρούμπερτ Μέρντοχ. Τραγουδούν για τις διαρκείς επιχειρήσεις εκφοβισμού της κοινής γνώμης, που είναι κανόνα στη δημοσιογραφία του συγκεκριμένου καναλιού. Εμείς όμως σήμερα θέλουμε να μιλήσουμε για την περίπτωση που το Fox News προσπαθεί να καθησυχάσει τους τηλεθεατές του, τη μοναδική ίσως φορά που οφείλει να τους τρομοκρατήσει. We
who's the absolute last person in the world who anyone should trust to run a weather channel? I would be hard-pressed to think someone worse than Rupert Murdoch. Ποιος είναι ο τελευταίος άνθρωπος στον πλανήτη τον οποίο θα μπορούσαμε να πιστευτούμε να φτιάξει ένα σταθμό που θα μεταδίδει ειδήσεις αποκλειστικά για τον καιρό? Δυσκολεύομαι να σκεφτώ κάποιον που θα ήταν χειρότερος από τον Ρούμπερτ Μέρντοχ, τον διοκτήτη του Fox News. Και όμως αυτό ακριβώς πρόκειται να συμβεί με το κανάλι Fox Weather Channel, το οποίο μέσα στη χρονιά θα αρχίσει να μεταδίδει δελτία καιρού 24 ώρες το 24ωρο. Χωρίς αμφιβολία, ο Μέρντοχ θα προσπαθήσει να κάνει και στο παγκόσμιο κλίμα ό,τι έκανε και στη δημοκρατία των ΗΠΑ. Θα το αρνηθεί, θα το υποσκάψει και θα το οδηγήσει στα πρόθυρα της καταστροφής. Undermine it, lead it to the brink of destruction. Ο κύριος που ακούσατε είναι σχολιαστής στο αμερικανικό δίκτυο MSNBC και την ανησυχία του φαίνεται να συμμερίζονται κορυφαίοι καθηγητές μετεωρολογίας, πολιτικοί και δημοσιογράφοι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στόχος του νέου καναλιού, λένε, θα είναι να αποσυνδέσει τα ακραία καιρικά φαινόμενα από την κλιματική αλλαγή την οποία προκαλεί ο άνθρωπος στον πλανήτη. Γιατί αυτό ακριβώς κάνει ο Μέρντοχ εδώ και χρόνια, χρησιμοποιώντας μάλιστα το σύνολο της μηντιακής αυτοκρατορίας που ελέγχει. Climate crisis does not exist. Carbon dioxide is not pollution. Radical environmentalists who are demanding that we change every aspect of our lives and undercut our economy so that we can fight the weather. Acting like the world. Και έχει σημασία, θα μας ρωτήσετε, τι λέει ένα αμερικανικό κανάλι? Δυστυχώς, έχει. Rupert Murdoch and his media conglomerate. Σε έρευνα που πραγματοποίησε η οργάνωση Public Citizen, διαπίστωσε ότι στο πρώτο εξάμηνο του 2019, το Fox News αναφέρθηκε 247 φορές στην κλιματική κρίση. Στο 86% αυτών των περιπτώσεων αρνήθηκε ότι υπάρχει πρόβλημα, απέρριψε ότι ο πλανήτης υπερθερμαίνεται και απάντησε με τρομολαγνικά σενάρια απέναντι σε κάθε πρόταση επίλυσης του προβλήματος. Παράλληλα, μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2019 στο επιστημονικό περιοδικό Nature έδειξε κάτι απρόσμενο. Οι Ρεπουμπλικάνοι, λέει, στις Ηνωμένες Πολιτείες συμφωνούσαν σε γενικές γραμμές με τις προτάσεις για το λεγόμενο «πράσινο New Deal». Αλλά μέσα σε διάστημα μόλις 6 μηνών, όταν δηλαδή το κανάλι ξεκίνησε την επίθεσή του στα σχέδια για τη διάσωση του πλανήτη, η στήριξη μεταξύ των θεατών του Fox έπεσε στο μηδέν. Rupert Murdoch and his media conglomerate has been crucially important. Ο Ρούμπερτ Μέρντοχ και η αυτοκρατορία των μέσων μαζικής ενημέρωσης που ελέγχει έχουν παίξει καθοριστικό ρόλο στην αύξηση των αρνητών της κλιματικής αλλαγής σε όλο τον αγγλόφωνο κόσμο σε τρεις ηπείρους. Όταν η Αυστραλία υπέστη τεράστια καταστροφή από πυρκαγιές που αποτέλεσαν 46 εκατομμύρια στρέμματα, ο πρώην πρωθυπουργός της χώρας αναφέρθηκε στο ρόλο που έπαιξε ο Μέρντοχ σε αυτή την καταστροφή. Προφανώς, ο Μέρντοχ δεν είναι εμπριστής με την κυριολεκτική σημασία της λέξης. Είναι όμως ο βασικός υποστηρικτής όσων θέλουν να μας πείσουν ότι ο άνθρωπος δεν ευθύνεται για την αύξηση της θερμοκρασίας του πλανήτη και συνεπώς δεν υπάρχει τίποτα που μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Ουσιαστικά, κάνει ό,τι ακριβώς έκαναν και οι Βρετανοί πολιτικοί του 19ου αιώνα. Γνωρίζει την αλήθεια, αλλά αρνείται να μεταφέρει την επιστημονική γνώση που θα μπορούσε να σώσει χιλιάδες ζωές. Γιατί αυτή η γνώση πλήττει συγκεκριμένα επιχειρηματικά συμφέροντα. Τότε ήταν οι εταιρείες διάσωσης πλοίων. Σήμερα είναι οι πιο ρηπογόνες βιομηχανίες του πλανήτη. Το πώς θα παρουσιάσεις λοιπόν τις μετρήσεις των μετεωρολόγων στο ευρύ κοινό μπορεί να αλλάξει την αντίληψη εκατομμυρίων ανθρώπων για τα αίτια της κλιματικής αλλαγής. Και κάπου εκεί ξεκινά και ένα άλλο πρόβλημα. Η ιδιωτικοποίηση των δελτίων καιρού. Αρρωγή μας για αυτό το ζήτημα το συγκρότημα Dead Sara.
Το συγκρότημα που ακούτε ονομάζεται Dead Sara και αυτό είναι το δημοφιλέστερο single τους, το Weatherman. Στο ίδιο το συγκρότημα δεν αξίζει να δώσετε και μεγαλύτερη σημασία. Καταρχήν, γιατί όλα τα μέλη του ακολουθούν το κίνημα της Σαϊαντολογίας. Και κατά δεύτερον, γιατί το όνομά τους είναι ένα λάθος. Το επέλεξαν, λέει, ακούγοντας ένα τραγούδι των Fleetwood Mac που έλεγε «Sad Sara». Και αυτοί άκουσαν «Dead Sara». Στο Weatherman, πάντως, που μας απασχολεί σήμερα, τραγουδούν για έναν μετρολόγο. Στην πραγματικότητα όμως αναφέρονται στην επαναστατική οργάνωση Weather Underground, η οποία δημιουργήθηκε στο Πανεπιστήμιο του Μίτσιγκαν το 1969. Στηριζόμενα στις θεωρίες του Λένιν για τον υπεριαλισμό, τα μέλη των Weather Underground φιλοδοξούσαν να κινητοποιήσουν ευρεία στρώματα της λευκής νεολαίας και να την συνενώσουν με επαναστατικά κινήματα των μαύρων, όπως οι Μαύροι Πάνθυρες. Αυτά όμως ξεχάστηκαν. Και επειδή ο καλός καπιταλισμός όλα τα αλέθη, μερικές δεκαετίες αργότερα, ορισμένοι entrepreneurs από την Καλιφόρνια πήραν το όνομα της επαναστατικής οργάνωσης και το έδωσαν σε μια εταιρεία που παρουσιάζει μετεωρολογικά στοιχεία μέσω του ίντερνετ. Κάτι σαν να κατασκευάζεις τζάκια και να ονομάσεις την εταιρεία σου «Συνωμοσία Πυρήνων της Φωτιάς». Η Weather Underground είναι μία από τις γνωστότερες εταιρείες που παίρνουν τα δεδομένα που παράγει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία των Ηνωμένων Πολιτειών και τα πλασάρουν στο ευρύ κοινό με όμορφα γραφικά και ειδικές εφαρμογές για υπολογιστές, τάμπλετ και ούτω καθεξής. Οι φορολογούμενοι δηλαδή πληρώνουν για να μαθαίνουν τον καιρό, αλλά τα δεδομένα τα χρησιμοποιούν οι ιδιωτικές εταιρείες με ελάχιστο ή καθόλου κόστος. Αυτό όμως λέγεται καπιταλισμός και δεν έχουμε να πούμε περισσότερα. Το πρόβλημα, όπως εξηγούσε παλαιότερα ο Τζον Όλιβερ στην εκπομπή Last Week Tonight, είναι ότι αυτή η ιδιωτικοποίηση του καιρού αρχίζει να δημιουργεί πολίτες δύο ταχυτήτων. Αυτούς που θα έχουν άμεση πρόσβαση σε πληροφορίες για επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα και αυτούς που θα τα πληροφορούνται με μια μικρή καθυστέρηση. Και για να καταλάβουμε τι εννοεί, ο Τζον Όλιβερ παρουσίασε αυτό το απόσπασμα από μια συνέντευξη που είχε δώσει παλαιότερα ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Acute Weather. Union Pacific, we told them that a tornado was heading to a spot, two trains. Ενημερώσαμε την εταιρεία σιδηροδρόμων Union Pacific ότι έρχονταν ένας ανεμοστρόβιλος προς τις γραμμές τους. Σταμάτησαν λοιπόν τα τρένα τους με απόσταση 3 χιλιόμετρων το ένα από το άλλο. Και ο ανεμοστρόβιλος πέρασε ανάμεσά τους. Δυστυχώς στη συνέχεια κατευθύνθηκε προς μια πόλη η οποία δεν είχε πληρώσει για τις υπηρεσίες μας και σκοτώθηκαν δεκάδες άνθρωποι. Η σιδηροδρομική εταιρεία όμως δεν έχασε τίποτα. Σε μια εποχή λοιπόν, όπου η κλιματική αλλαγή προκαλεί ακραία καιρικά φαινόμενα, προκύπτουν δύο νέα ζητήματα. Καταρχήν, οι πολίτες θα διαχωρίζονται ανάλογα με την πρόσβαση που έχουν σε κρίσιμες πληροφορίες για την εξέλιξη αυτών των φαινομένων. Παράλληλα όμως, εκατομμύρια τηλεθεατές και αναγνώστες θα λαμβάνουν ψευδή πληροφόρηση σχετικά με τα πραγματικά αίτια αυτών των φαινομένων από τους αρνητές της κλιματικής αλλαγής. Και μια δική μας σημείωση. Η σύγχρονη μετεωρολογία αναπτύχθηκε σχεδόν μαζί με τα πρώτα εμβόλια, αλλά και με τις θεωρίες του Δαρβίνου για την εξέλιξη των ειδών. Και έχουμε μια ελαφρά υποψία ότι ο τελευταίος μύδια χερέκακα από τον τάφο του, βλέποντας τη δική του θεωρία για την επικράτηση του ισχυρότερου, να επιβεβαιώνεται. Τη στιγμή δηλαδή που η μετεωρολογία και η επιδημιολογία παλεύουν καθημερινά με τους αρνητές. Εσείς πάλι, είτε σας αρέσουν όλα αυτά, είτε δεν σας αρέσουν, μένετε εδώ, γιατί στο δεύτερο μέρος της εκπομπής αλλάζουμε εντελώς θέμα. It's only four degrees, it's only four degrees. It's only four degrees, it's only four degrees. It's only 4 degrees. It's only 4 degrees. It's only 4 degrees.
hearts crying for water. I wanna see the fish go belly up in the sea. And all those lemurs and all those tiny creatures. I wanna see them burn, it's only 4 degrees. Οι εκπομπές του InfoWord προσφέρονται δωρεάν. Αν θέλετε, μπορείτε να ενισχύσετε την παραγωγή στη διεύθυνση infopavlaword.gr. Η εκπομπή InfoWord με τον Άρη Χατζηστεφάνου. Όπου σήμερα εμπνεόμαστε με τις φωνές που πληθαίνουν και ζητούν την κατάργηση των Ολυμπιακών Αγώνων. Για πάντα. Ακούμε επίσης για δύο αθλητές τζούντο που αρνήθηκαν να αναμετρηθούν με Ισραηλινό αντίπαλό τους, καταγγέλλοντας τα εγκλήματα του κράτους του Ισραήλ εναντίον των Παλαιστινίων. Και συνδυάζουμε αυτά τα δύο θέματα για να θυμηθούμε ξεχασμένες στιγμές των Ολυμπιακών Αγώνων με ισχυρές δόσεις φασισμού και ένα μποϊκοτάζ που δεν έγινε όπως θα έπρεπε. Παρακολουθούμε ορισμένους αθλητές να μετατρέπονται σε αντιφασίστες μαχητές στις διεθνείς ταξιαρχίες και από τον Στίβο να περνούν στα χαρακόμματα του Ισπανικού εμφυλίου. Λέμε κουβέντες περίεργες για σπαρτακιάδες και Ολυμπιακούς αγώνες των εργατών και ζούμε τη μεγαλύτερη εργατική διοργάνωση της ιστορίας. Justice and fairness, long overdue. People
Το σύγκροτημα που ακούτε ονομάζεται Morel και με αυτό δεν εκφράζουμε απορία. Το όνομα του συγκροτήματος είναι Morel και στο τέλος έχει και ένα ερωτηματικό. Δηλαδή προφέρεται Morel. Το συγκρότημα λοιπόν Morel παρουσιάζει εδώ το άλμπουμ του με τίτλο Ολυμπιάντα Ποπουλάρ. Και αν δεν το έχετε ξανακούσει, είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες που θα διοργάνωναν οι Δημοκρατικές Δυνάμεις το 1936 στη Βαρκελόνη. Οι Morel τραγουδούν δηλαδή για το τέκνο ενός μποϊκοτάζ απέναντι στους αγώνες του Αδόλφου Χίτλερ. Η φρικτή μουσική που ακούτε μας έρχεται από ένα εξαιρετικό ντοκιμαντέρ που γυρίστηκε για ένα φρικτό σκοπό. Είναι η περίφημη κάλυψη των Ολυμπιακών Αγώνων του 1936 στο Βερολίνο, γυρισμένη και σκηνοθετημένη από τη Λένη Ρίφενσταλ. Και από τις πρώτες σκηνές του ντοκιμαντέρ που εσείς δεν βλέπετε, είναι η είσοδος της ελληνικής αποστολής αθλητών, οι οποίοι χαιρετούν ναζιστικά τον Αδόλφο Χίτλερ. Στην κορυφή της πομπής μας, βρίσκεται ο Σπύρος Λούις, ο οποίος αργότερα θα σφίξει το χέρι του Χίτλερ. Θα χρειαστεί ένας παγκόσμιος πόλεμος και ένα ολοκαύτωμα, ώστε η ανθρωπότητα να καταλάβει ότι δεν πρέπει ποτέ να σφίγγεις το χέρι ενός φασίστα. Εκείνες τις ημέρες όμως επικρατούσε μια διαφορετική λογική. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες, έλεγαν κάποιοι, δεν είναι για να διχάζουν τους λαούς, αλλά για να τους ενώνουν. Και ο αθλητισμός, έλεγαν οι ίδιοι, δεν πρέπει ποτέ να πολιτικοποιείται. Ο Χίτλερ γνώριζε φυσικά τι έλεγαν και φρόντισε να μετατρέψει τους Ολυμπιακούς Αγώνες σε ένα πανίσχυρο όπλο προπαγάνδας για την προώθηση του ναζισμού. Και όπως μαθαίναμε στα ντοκιμαντέρ που θα γυρίζονταν μερικές δεκαετίες αργότερα, όλα ξεκίνησαν με την τελετή έναρξης. The opening was a big moment for the games. Hitler himself came to the opening ceremony. Η έναρξη ήταν μια μεγάλη στιγμή για τους αγώνες. Ο ίδιος ο Χίτλερ ήρθε στην τελετή έναρξης. Κατέφτασε με μια γιγαντιαία οχηματοπομπή. Σε ολόκληρη τη διαδρομή και από τις δύο πλευρές τα πεζοδρόμια ήταν γεμάτα από κόσμο. Σε όλη την πορεία υπήρχαν μεγάλες σημαίες με τη σβάστηκα. Ο κόσμος φώναζε, ούρλιαζε και πετούσε λουλούδια. Οι άνθρωποι χαιρετούσαν ναζιστικά. Πραγματικό παραλήρημα. Ο Χίτλερ μετατρέπει λοιπόν τους Ολυμπιακούς Αγώνες σε ένα πολιτικό εργαλείο για να προβάλλει την ισχύ του ναζιστικού κράτους σε ολόκληρο τον πλανήτη. Και μαζί με την ισχύ προβάλλει και τα ναζιστικά ιδεώδη και κυρίως το μίσος του για τους Εβραίους. Εβραϊκές και αριστερές οργανώσεις σε ολόκληρο τον πλανήτη καλούν τότε τους αθλητές και τις κυβερνήσεις της Δύσης να μποϊκοτάρουν τους αγώνες. Για το δυτικό στρατόπεδο όμως, δηλαδή το στρατόπεδο του καπιταλισμού, ο Χίτλερ δεν είναι ακόμη ένας αντίπαλος, αλλά ένας πολύτιμος σύμμαχος. Ήταν η εποχή που οι Ηνωμένες Πολιτείες δήλωναν αμέτωχες στις γεωπολιτικές εξελίξεις της Ευρώπης. Η εποχή όπου μια σειρά αμερικανικών εταιριών, όπως η IBM και η General Motors, προσέφεραν τα προϊόντα τους στα ναζιστικά στρατεύματα. Το κόμμα του Χίτλερ μάλιστα είχε χρηματοδοτηθεί από αμερικανικές τράπεζες στις οποίες συναντούσε κανείς και τον παππού του George Bush. Παρόμοια όμως ήταν η κατάσταση και στην Ευρώπη. Ακόμη και δύο χρόνια μετά τους Ολυμπιακούς του 1936, οι ισχυρότερες χώρες όπως η Βρετανία έβλεπαν στο πρόσωπο του Χίτλερ έναν σύμμαχο. Τα εξηγούσαν τα επίκαιρα της εποχής όταν υπογράφηκε η Συμφωνία του Μονάχου. Η συμφωνία που χάρισε στους ναζιστές στην Τσεχοσλοβακία και τους άνοιξε την πόρτα για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. And with these signatures, as Hitler signs the famous agreement, along with Chamberlain and the others, a new era. Και με αυτές τις υπογραφές, καθώς ο Χίτλερ επικυρώνει την περίφημη συμφωνία δίπλα στο Τσάμπερλιν και τους άλλους ηγέτες, μια νέα εποχή κάνει την εμφάνισή της. Μια εποχή στην οποία η Ιταλία, η Γαλλία, η Γερμανία και η Μεγάλη Βρετανία μπορούν να εγγυηθούν από κοινού την ειρήνη στην Ευρώπη. Η ιστορία γράφεται εδώ και πιθανώς το τέλος της εθνικής αντιζηλίας. National jealousies.
Αυτό ακριβώς ήταν και το πνεύμα που επικρατούσε στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Βερολίνο του 1936. Ο αθλητισμός θα ένωνε τους λαούς και οι εκκλήσεις των Εβραίων για μποϊκοτάζ της διοργάνωσης προκαλούσαν είτε γέλια είτε αδιαφορία. Εκείνη την εποχή, ο βασικός υποστηρικτής της θεωρίας ότι δεν πρέπει να πολιτικοποιούμε τον αθλητισμό άκουγε στο όνομα Avery Brundage. Ήταν ο επικεφαλής της Εθνικής Επιτροπής Ολυμπιακών Αγώνων των Ηνωμένων Πολιτειών και αργότερα πρόεδρος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Ήταν ένας γνήσιος φασίστας, ο οποίος υποστήριζε ότι το μποϊκοτάζ των αγώνων του 1936 αποτελούσε μια συνωμοσία των Εβραίων και των Κομμουνιστών εναντίον της Γερμανίας. Μια χώρα η οποία, κατά την άποψή του, σεβόταν απόλυτα τα δικαιώματα των Εβραίων. Αν όμως όλες οι χώρες της Δύσης συμμετείχαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1936, μπορούσε κάποιος να στηρίξει τον μποϊκοτάζ? Θα μπορούσε ο Σπύρος Λούις να μην έχει σφίξει το χέρι του Χίτλερ όταν αυτό ζητούσε η χώρα του? Την απάντηση ίσως την φαντάζεστε, αλλά θα σας την πούμε ύστερα από ένα μικρό διάλειμμα. Picket lines, school boycotts, they try to say it's a communist plot. All I want is equality for my sister, my brother, my people and me. Yes, you lied to me all these years. You told me to wash and clean my ears and talk real fine just like a lady, and you'd stop calling me Sister Sadie. Oh, but this whole country is full of lies. You all gonna die and die like flies. I don't trust you anymore. You keep on saying go slow, go slow. Well, that's just the trouble. Desegregation, mass participation, unification. Do things gradually, but bring more tragedy. Why don't you see it? Why don't you feel it? I don't know, I don't know. You don't have to live next to me, just give me my. Είναι ένα Σιμών τραγουδά για ανθρώπους που θεωρούν ότι τα μποϊκοτάζ είναι σχέδια των κομμουνιστών. Αυτό που έλεγε δηλαδή και ο μετέπειτα πρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής για όσους ήθελαν να μποϊκοτάρουν τους αγώνες του Χίτλερ στο Βερολίνο του 1936. Στο ερώτημα τώρα, εάν ο Σπύρος Λούις θα μπορούσε να μην είχε σφίξει το χέρι του Αδόλφου Χίτλερ, την απάντηση είχαν δώσει τότε δύο γυναίκες αθλήτριες από την Τουρκία. Η Χαλέτ Τσαμπέλ και η Φετγκερία Σάνι από την τουρκική αποστολή Ξηφασκίας ήταν οι πρώτες μουσουλμάνες γυναίκες που συμμετείχαν σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Και όταν τις κάλεσαν να συναντήσουν τον Χίτλερ, είπαν ένα μεγάλο όχι, καταδικάζοντας τη στάση του απέναντι στους Εβραίους. Για την ιστορία, η Τσαμπέλ θα επιστρέψει στην Τουρκία για να γίνει μία από τις σημαντικότερες αρχαιολόγους στην ιστορία της χώρας. Και θα παντρευτεί τον κομμουνιστή Νάιλ Τσακιρχάν, έναν από τους μεγαλύτερους ποιητές και αρχιτέκτονες της Τουρκίας. Ακόμη και εδώ όμως, οι δύο τουρκάλες αθλήτριες θα μπορούσαν, νομίζουμε, να έχουν κινηθεί ακόμη καλύτερα. Γιατί υπήρχαν αθλητές που από την πρώτη στιγμή αρνήθηκαν να ταξιδέψουν μέχρι το Βερολίνο και να ξεπλύνουν με την παρουσία τους το ναζιστικό καθεστώς. Ανάμεσά τους, ο αθλητής Ξηφασκίας Άλμπερτ Χούλφ. Αποχώρησε με μεγάλο προσωπικό κόστος από την εθνική ομάδα της Γαλλίας, την οποία εκπροσωπούσε το 1936 στο Βερολίνο. «Δεν μπορώ να συμμετάσχω σε κάτι που χορηγείται από τον Αδόλφο Χίτλερ, ακόμη και αν πρέπει να το κάνω για τη Γαλλία», είχε δηλώσει τότε ο Χούλφ.
Στα χρόνια που ακολούθησαν, πολέμησε τους Ναζί από τις τάξεις του Γαλλικού στρατού. Συνελήφθη και οδηγήθηκε σε στρατόπεδο εξόντωσης για Εβραίους, από που όμως κατάφερε να δραπετεύσει. Και ύστερα, αντί να κάτσει στο σπιτάκι του, κατετάγει στον Αμερικανικό στρατό για να συνεχίσει να μάχεται το φασισμό. Γιατί αν αρχίζεις μια δουλειά, πρέπει να την τελειώνεις. Ειδικά αν η δουλειά σου είναι να τσακίσεις τον φασισμό και τους φασίστες. Και για όσους σας λένε ότι οι αθλητές του 1936 δεν είχαν πολλές επιλογές αν δεν συμμετείχαν στη διοργάνωση του Χίτλερ, εμείς έχουμε μια τελευταία ιστορία να σας διηγηθούμε. Το 1936 χιλιάδες επαγγελματίες αλλά και ερασιτέχνες αθλητές αποδέχθηκαν τελικά το αίτημα εβραϊκών οργανώσεων να μποϊκοτάρουν τη διοργάνωση του Χίτλερ στο Βερολίνο. Και αντί για τη Γερμανία, ορισμένοι ταξίδεψαν μέχρι τη Βαρκελόνη. Εκεί όπου οι δημοκρατικές δυνάμεις διοργάνωναν τους δικούς τους αντιολυμπιακούς αγώνες σαν απάντηση στον ναζισμό. Η λεγόμενη Λαϊκή Ολυμπιάδα θα διεξάγονταν μία εβδομάδα πριν από τους αγώνες του Βερολίνου και πέραν των επίσημων αθλημάτων θα περιλάμβανε αγώνες μουσικής, θεάτρου αλλά και τουρνουά σκακιού. Τελικά η τελετή έναρξης συνέπεσε με τις πρώτες συγκρούσεις του Ισπανικού εμφυλίου και οι αθλητές αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τη χώρα. Ορισμένοι όμως έμειναν να πολεμήσουν τις φασιστικές δυνάμεις του Φράγκο, του Χίτλερ και του Μουσολίνη. Και η Λαϊκή Ολυμπιάδα δεν ήταν η μοναδική εναλλακτική που είχαν στη διάθεσή τους οι αθλητές που θα ήθελαν να μποϊκοτάρουν τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Χίτλερ. Την ίδια περίοδο, ως απάντηση στους αγώνες των Ναζί, διεξάγονταν και η Εργατική Ολυμπιάδα, την οποία διοργάνωνε η Δεύτερη Διεθνής. Και φυσικά υπήρχαν και οι Σπαρτακιάδες της Τρίτης Διεθνούς. Γιατί αν θέλεις πραγματικά να μην μετατραπείς σε πλυντήριο εγκλημάτων πολέμου και εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας, υπάρχει πάντα μία λύση. Σίγουρα έχει προσωπικό κόστος και συχνά χάνεις τη φήμη και τα χρήματα που μπορούν να σου προσφέρουν οι εγκληματίες πολέμου. Μένεις με τον έπαινο του Δήμου και των Σοφιστών, τα δύσκολα και τα ανεκτήμητα έβγε, την αγορά, το θέατρο και τους στεφάνους. Αν πάλι δεν σου αρκούν τα δύσκολα και τα ανεκτήμητα έβγε, έχεις σκεφτεί ότι ίσως δεν θα έπρεπε να έχεις γίνει ποτέ αθλητής ή καλλιτέχνης και θα ήταν καλύτερο να δηλώνεις έμπορος? Στο σημείο αυτό όμως, λέμε να σας αφήσουμε και για αυτή την εβδομάδα. Να θυμάστε ότι μας βρίσκεται πάντα στη διεύθυνση info.pavlawar.gr να σχολιάζουμε τη διεθνή και την ελληνική πραγματικότητα. Και από εκεί μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Twitter, το Facebook, το Instagram και όπου αλλού σας αρέσει. It's not my kind of place. Από τον Άρη Χατζηστεφάνου στο μικρόφωνο και τον Δημήτρη Σταθόπουλο στην τεχνική επιμέλεια, γεια σας και χαρά σας. This is not for me. I don't say